Ακαδημίας. Φέτος είχε με το σύζυγό της τον σκηνοθέτη τον Παναγιώτη τον Σερευτίδη. Είχαν μια παιδική παράσταση η οποία έσκησε. Έτσι. Είναι επαγγελματίες πολλά χρόνια στον χώρο του θεάματος. Είναι γνωστοί από εμφανίσεις της στην τηλεόραση και είναι τιμή μας που συνεργάζεται μαζί μας. Θα σας παρουσιάσουμε το έργο του Ευγένιου Τριβιζά, «Ο Υπότης με την χάρτινη παροπλία». Τη συμμετοχή σας θέλουμε και την ησυχία σας, για να ακούγονται τα παιδάκια μας. Έτοιμοι? Ζούσε κάποτε σε ένα κρυστάλλινο παλάτι μια βασίλισσα με την κόρη της. Την κόρη της την έλεγαν Ορόρα. Ξέρεις κάτι, μαμά, χθες έκανα μια ευχή. Τι ευχή, κόρη μου? Να έρθω στο παλάτι μας 2 υπότες. Ποιος ξέρει, μπορεί και να πραγματοποιηθεί η ευχή σου. 2 υπότες μόλις φτάσανε στο παλάτι και ζητάνε ακρόαση. Τι υπότες? Ένας υπότης με χρυσή πανοπλία και ένας υπότης με χάρτινη πανοπλία. Τι λες, κόρη, να ζητούμε και δεν τους δεχόμαστε? Καλώς ήρθατε στο αρχοντικό μου. Ποιοι είστε και από πού ερχόσαστε? Εγώ είμαι ο Χριστός Υπότης με τη χρυσή πανοπλία και έρχομαι από τη Χρυσαφένεια πολιτεία. Και εγώ είμαι ο χάρτινος υπότης με τη χάρτινη πανοπλία και έρχομαι από τη χάρτινη πολιτεία. Χαρά και τιμή μου να σας δεχτώ στο παλάτι μου. Τι θέλετε? Εγώ θέλω αυτήν εκεί. Θέλω να ζητήσω το αυτό της, το τέτοιο της, το χέρι της σε γάμο. Δηλαδή και τα 2 χέρια. Και μιας και θα πάρω τα χέρια, θα πάρω και την υπόλοιπη πακέτα δηλαδή. Καταλάβατε? Κατάλαβα. Εσύ πότε με τη χάρτινη πανοπλία και τι πεις? Θέλω να γνωρίσω την Ορόρα και αυτή να με γνωρίσει. Και αν την αγαπήσω, και αν με αγαπήσει, να ζήσουμε μια ζωή παντοτινά, ο ένας του άλλου την αγκαλιά. Αν κατάλαβα καλά, θέλετε και 2 την κόρη μου. Όχι σκέτη με τον κορώνα. Γι' αυτό θα περάσει και 2 από μια δοκιμασία την κόρη μου δάσκαλη υπότυπου. Να σκοτώσει ένα άγνη λαντελάρι. Όχι, που θα πεις αγαπώ τους περισσότερους χρόνους. Τι έκανε, λέει? Ό,τι θα αγαπώ το είπα. Αύριο πρέπει να την μεταβατήσω στο παλάτι. Την άλλη μέρα, να που έφτασαν οι 2 υπότες στο παλάτι, ο καθένας με το δικό του άκρη. Καλώς. Καλημέρα Χρυσή Υπότη, καλημέρα χάρτινη Υπότη. Για να δούμε λοιπόν ποιος από τους 2 σας θα πεις αγαπώ τους περισσότερους χρόνους. Ναι, για να δούμε. Υπότες, αρχίσουμε από σένα, μιας και σε Χριστός. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος, πανέτοιμος, είμαι έτοιμος να καταπλήξω. Άρχισε λοιπόν. Δεν κύψε Ορόρα, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Είναι η δική πράξη, είπατε να περιέχει μόνο ένα χρόνο, είναι στάτα. Ναι, αλλά πόνικο. Άμα θες τα χέρια μας τότε, σου λέω και κατέβαινε. Αρκετά είπα. Κατέβαινε. Κοιτάξτε τι άκουσα με τη χάρτινη πανοπλία. Πριγκίπισσα Ορόρα, σε αγάπησα την πρώτη στιγμή που σε είδα. Πίστεψέ με, πριγκίπισσά μου, δεν έχω αγαπήσει καμία άλλη. Σε αγαπώ πολύ αυτή τη στιγμή. Και 1000 χρόνια να περάσουν, ακόμα θα σε αγαπάω. Μπράβο, υπότιτλοι με τη χάρτινη πανοπλία. Η φράση που περιέχει ένα στάτα και παρακείμενο έστω και μέλλοντα. Τέλεια. Έσταση, τη μέρα που κάνω τους χρόνους στο σχολείο είχα παναδότα και δεν τους κατάλαβα. Θα σας βάλω ακόμη μια τελευταία δοκιμασία. Την κόρη με διδάσκαλη υπότιτλου. Φλαγκίστα το τρομερό γίγαντα της γης. Όχι, που θα βρει την πιο ωραία παρομοίωση για τα μάτια της κόρης μου. Τι είπατε? Ό,τι είχα να πω το είπα. Αύριο πριν να τη μεταβατήσω στο παλάτι. Την άλλη μέρα έφτασαν οι υπότες στο παλάτι με τις απαντήσεις τους. Καλώς τους. Καλημέρα Χρυσή Υπότη, καλημέρα χάρτινη Υπότη. Για να δούμε λοιπόν ποιος από τους 2 θα βρει και την πιο ωραία παρομοίωση για τα μάτια της κόρης μου. Ναι, για να δούμε. Σε Υπότη σε ακούμε. Πριγκίπισσα Ορόρα, τα μάτια σου μ' αρέσουν. Και ο λόγος που μ' αρέσουν είναι γιατί δεν έχουν τσίπρες όπως τα δικά μου. Κατακευτική φράση.
Την άλλη μέρα έφτασαν οι πόντες σε παλάτι για την τελική κρίση. Καλώς τους. Καλημέρα Χρυσή-Υπότη, καλημέρα Χάρτινε Υπότη. Για να δούμε λοιπόν ποιος από τους δυο σας βρήκε την πιο ωραία μου κατεληξία για το όνομα της κόρης μου. Ναι, για να δούμε. Λοιπόν,